Παιδιά, ό,τι και να πείτε, εγώ ένα πράγμα γουστάρω. Να έχεις τη χιλιάρα με την κόμενα από πίσω και να είσαι πατητός. Να είναι χαλασμένα τα φανάρια της τροχέας και να σε κυνηγάνε 6 περιπολικά. Και να ρίχνει και χαλάζει από πάνω. Γουστάρεις, ρε Μπίλια? Εγώ ναι, την κόμενα να είχα μόνο, αλλά πούντι. Κουφάθηκα καράφλια, σα φλιπάρισα δικέ μου. Μου φύγε το καφάσι, σου λέω κολλητέ μου. Τι έγινε ρε φίτσουλα, για λέγε ρε μετζέλο. Τα έχω δει όλα, μου φύγε το τσερβέλιο. Είχα πάει πανταζώνα να αγοράσω μια πιετούλα. Κοίτα στο ταμείο απίκο το μανούλι την κετούλα. Πολύ μανούλο δικέ μου η δικιά σου. Αν θες να είμαστε εντάξει, άραξες τα κυβικά σου. Όχι μωρά αδερφάκι μου, μην είσαι σπαστικός. Είμαι στο πολύ άλλο, εσύ πας για γαμπρό. Γαμπρός, δικέ μου ασταυράστα. Πούλησα στη μαύρη το πόστερ του κυράστα. Ρε μεγάλε, σε βλέπω έχεις ρέψει από την πείνα. Δεν κλέβεις από το γέρο σου κάμια από το Κίνα. Το σε βάση θα του πω, πατέρα γεροτράγια. Αν δεν πέσει το ψηλό, θα χτυπήσουμε τη φάγη. Τι κουφά είναι αυτά, μου διχοτόμησε στη χέτη. Μέσα από τη στενή, πώς θα παντρεύτης τη χέτη. Έχω κόψει μια εξάρα και ένα αντί 3,5. Μιλάμε για βρωμόγκαζα και άλλοι στο φανάρι. Λες για αυτά δύο έξω από το πατινάς. Τα κρύβεις και τα χώνος της γριάς μου τον καράς. Για μας η ζωή είναι ένα παιχνίδι. Γιατί είμαστε παιδιά του Γιάννη Ταλιανίδη. Εγώ δεν θέλω μεροκάματο. Θέλω χιλιάρα μηχανή και θάνατο. Θέλω βία και αγωνία και σε φτύνω κοινωνία. Θέλω βία και αγωνία και σε φτύνω κοινωνία. Είσαι και πολύ καψούρης να πούμε, Φτάνει, φέρε την κιθάρα τη δώσουμε στο Γιωργάκη που είναι στο πολύ λάμ με το παιδί απέναντι. Πω Θεομάνουλο δικέ μου τα έχω πήξει. Σου λέω δίνω ωρέστα, είμαι πολύ στο έτσι. Σε κόβω και πολύ στο λάβι στην πολύ καψούρα. Με τούτη την ξενέρωτικη πρώτη πατσαβούρα. Μου βγαίνεις και στο άγαρπο με κόλλα από offside. Ξηγέσαι άδικο πέναλτι, δεν μου τα λες ωραία. Είτε εσύ με την κετούλα, εσύ στενό μαρκάρισμα. Εγώ να είμαι σόλο χωρίς θέση για παρκάρισμα. Βασικά να πούμε η δικιά σου μου τη σπάει. Τη βγαίνει πολύ απότομα, το παίζει πολύ χάι. Φίλε μου το πρόσωπο το θέλω εδώ και έτη. Άσε που φέρνει λίγο με την Αναβενέτη. Ψώνια τσιμπιδέ μου, νο πρόβλημα από μένα. Θυμάμαι όμως μου το έπαιζε πολύ μίξο παρθένα. Βούβα και τσεκάρισε το δάσκαλο να πούμε. Μωρό μου τη δίνεις, είσαι να τη βρούμε. Που στάρεις με τη φίλη σου στην πάπια μου τρικάβαλο. Μάγκα με φρικάρισες να ανέβω στο σαράβαλο. Όμως εγώ για σένα είμαι πολύ στο πάσιο. Άσε μας ρε ούφο, είσαι πολύ ολφάσιο. Κοίτα κόψε ομορφιά σαν να είμαι ο Τζον Τίκι. Ζόμπι σπάσε, εκπέμπω σαλαμί. Γουστάρω που τη βγαίνεις στο έτσι δυσκολία. Εσύ είσαι η δικιά μου και εσύ είσαι αφασία. Εγώ δεν θέλω μεροκάματο. Θέλω χιλιάρα μηχανή και θάνατο. Θέλω βία και αγωνία και σε φτύνω κοινωνία. Θέλω βία και αγωνία και σε φτύνω κοινωνία. Το βράδυ πάμε δίσκο, έτσι. Ακόμα και ντρεμίστες στο Roxy Music. Άντε Αλέξης, πήγαινε, πάρσε μηχανές χιλιάρες, καβασάκι, κουτεράκι, γιαμάχες. Θα βάψω μαύρη τη γιαμάχα. Πολύ άγρια μου την πέφτει το παιδί. Μόλις μπήκες μέσα, εγώ έπανα την πλάκα μου και πολύ άγρια φάση να πούμε. Και βρίσκω σαν τρελός μαζί σου. Είμαι ερωτευμένος σε πολύ κάρμα. Δηλαδή αυτός έχει ρότα και εμείς παπάκια δηλαδή. Έλα ρε φίλε, γιατί δεν πας για ρεκτιφέ και ζυγοστάθμιση. Ωραίο εργαλείο ρε, πού το κονόμησες. Καλό είναι ρε, αλλά κάπου ρετάρει. Εγώ δεν θέλω μεροκάματο. Θέλω χιλιάρα μηχανή και θάνατο. Θέλω βία και αγωνία και σε φτύνω κοινωνία. Εγώ δεν θέλω μεροκάματο. Θέλω χιλιάρα μηχανή και θάνατο. Θέλω βία και αγωνία και σε φτύνω κοινωνία. Θέλω βία και αγωνία και σε φτύνω κοινωνία και σε φτύνω κοινωνία. Ω, μάγκες μου δίνω ρέστα.
Φέρτε μου ειρήνη και πάρτε μου τα όλα. Γι' αυτό μας άφησες και πλακωθήκαμε μόνοι μας, ρε. Δεν τρώγεσαι. Έμεινα ρε παιδιά, έμεινα. Όταν είδα την κόμενα, την είχα δει κανένα 2 φορές απέναντι, αλλά ήταν νύχτα. Μακριά, κατάλαβες, άκουγα ειρήνη και δεν φανταζόμουν πως... Πολύ πρώτο κομμενάκι να πούμε. Σε γουστάρει πολύ μου φαίνεται. Έτσι δείχνει. Άντε πήδα να τελειώνουμε. Όχι, δεν είμαι στο έτσι. Τι πήδα και τελειώνουμε. Γουστάρω να το φιλάρω λιγάκι το πράγμα. Γουστάρω και λίγο love story.